Τα 4 Ευαγγέλια της Καινής Διαθήκης, του Ματθαίου, του Μάρκου, του Λουκά και του Ιωάννη, είναι τα γνήσια έργα που διαμορφώνουν την κατανόηση της ζωής και του έργου του Ιησού Χριστού. Ωστόσο, αν και παρουσιάζουν κοινό στόχο και αφήγηση, οι μελετητές έχουν παρατηρήσει ορισμένες διαφορές τόσο στη δομή όσο και στο περιεχόμενο των Ευαγγελίων. Αυτές οι διαφορές εγείρουν ερωτήματα σχετικά με τον τρόπο συγγραφής τους, τις πηγές που χρησιμοποιήθηκαν και τη θεολογική προσέγγιση του κάθε Ευαγγελιστή. Η κατανόηση των διαφορών αυτών δεν μειώνει τη σημασία των κειμένων, αλλά αντίθετα μας επιτρέπει να εξετάσουμε την πολυδιάστατη φύση της χριστιανικής παράδοσης και πίστης. Η σχέση μεταξύ των 3 συνοπτικών Ευαγγελίων, δηλαδή του Ματθαίου, του Μάρκου και του Λουκά, αλλά και του Ιωάννη, καθώς και το ζήτημα της λογοτεχνικής τους εξάρτησης και διαφοροποίησης, είναι από τα πιο κεντρικά θέματα στη βιβλική μελέτη. Σε αυτό το βίντεο θα αναφερθούμε σε αυτό το σημαντικό ζήτημα. Πάμε λοιπόν να δούμε τα δεδομένα. Το συνοπτικό πρόβλημα αφορά την έρευνα της λογοτεχνικής σχέσης μεταξύ των 3 πρώτων Ευαγγελίων, του Ματθαίου, του Μάρκου και του Λουκά, που αναφέρονται ως συνοπτικά Ευαγγέλια. Ο όρος «συνοπτικά» προέρχεται από το γεγονός ότι τα 3 αυτά κείμενα μπορούν να παρατηρηθούν μαζί, το ένα δίπλα στο άλλο, λόγω των πολλών ομοιοτήτων τους στην αφήγηση, στη γλώσσα και στη δομή. Το συνοπτικό πρόβλημα επικεντρώνεται σε 2 κύρια ζητήματα: την ύπαρξη κοινών αφηγήσεων και την παρουσία διαφορών στις λεπτομέρειες και τη σειρά των γεγονότων. Οι μελετητές προσπαθούν να εξηγήσουν πώς οι Ευαγγελιστές αυτοί κατάφεραν να παράγουν τόσο όμοια κείμενα, ενώ ταυτόχρονα διατηρούν τις δικές τους μοναδικές αφηγήσεις. Διάφορες θεωρίες έχουν αναπτυχθεί για να εξηγήσουν το συνοπτικό πρόβλημα. Μία από τις πιο διαδεδομένες είναι η θεωρία της προτεραιότητας του Μάρκου, η οποία υποστηρίζει ότι το Ευαγγέλιο του Μάρκου ήταν το πρώτο που γράφτηκε και ότι οι Ματθαίος και Λουκάς χρησιμοποίησαν το κείμενο του Μάρκου ως βάση για τις δικές τους αφηγήσεις. Παράλληλα, η υπόθεση, η οποία ονομάζεται Q, προτείνει την ύπαρξη μιας κοινής πηγής, η οποία περιείχε κυρίως λόγια του Ιησού και χρησιμοποιήθηκε από τους Ματθαίο και Λουκά. Αν και η πηγή αυτή δεν έχει εντοπιστεί, η θεωρία αυτή παραμένει σημαντική στη συζήτηση για τη λογοτεχνική σχέση των συνοπτικών Ευαγγελίων. Το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον, λοιπόν, έχει δικό του υλικό κατά το 1/6 του Ευαγγελίου, το κατά Λουκάν κατά το 1/4, ενώ οι υπόλοιπες πηγές τους είναι ο Μάρκος και περίπου 240 εδάφια από αυτή την μυστηριώδη πηγή Q. Ο δε Ιωάννης φαίνεται πως γνώριζε το Ευαγγέλιο του Μάρκου, ενώ παρουσιάζει ορισμένα κοινά στοιχεία με τον Λουκά. Η θεωρία του Καρλ Λάχμαν αφορά την προτεραιότητα του Ευαγγελίου του Μάρκου έναντι των άλλων συνοπτικών Ευαγγελίων του Ματθαίου και του Λουκά. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, το Ευαγγέλιο του Μάρκου είναι το παλαιότερο από τα 3 και αποτέλεσε την κύρια πηγή για τα Ευαγγέλια του Ματθαίου και του Λουκά. Ας δούμε τη θεωρία πιο αναλυτικά. Πρώτον, ο Λάχμαν παρατήρησε ότι οι αφηγήσεις στο Ευαγγέλιο του Μάρκου είναι πιο σύντομες σε σύγκριση με τα αντίστοιχα σημεία στα Ευαγγέλια του Ματθαίου και του Λουκά. Αυτή η παρατήρηση τον οδήγησε στην υπόθεση ότι ο Μάρκος έγραψε το πρώτο Ευαγγέλιο και στη συνέχεια οι άλλοι Ευαγγελιστές συμπλήρωσαν το υλικό του Μάρκου για να ταιριάζει με τα δικό τους ύφος. Δεύτερον, το Ευαγγέλιο του Μάρκου χαρακτηρίζεται από την άμεση και απλή γλώσσα του. Οι αφηγήσεις είναι απλές, χωρίς πολλές λεπτομέρειες, γεγονός που υποδεικνύει ότι αποτελεί την πρώτη προσπάθεια καταγραφής των προφορικών παραδόσεων για τη ζωή του Ιησού. Αυτή η απλότητα θεωρείται ένδειξη της προτεραιότητας του Μάρκου όσον αφορά το χρόνο συγγραφής, δεδομένου ότι οι μεταγενέστεροι συγγραφείς, όπως οι Ματθαίος και Λουκάς, τείνουν να αναπτύσσουν τις αφηγήσεις, προσθέτοντας περισσότερες λεπτομέρειες και ερμηνείες. Τρίτον, ο Λάχμαν υποστήριξε επίσης ότι η σειρά των γεγονότων στο Ευαγγέλιο του Μάρκου φαίνεται να διατηρεί την αρχική χρονική αλληλουχία των γεγονότων στη ζωή του Ιησού. Η παρατήρηση αυτή ενισχύει την άποψη ότι οι άλλοι 2 Ευαγγελιστές πιθανότατα χρησιμοποίησαν το Ευαγγέλιο του Μάρκου ως βάση, αλλά αναδιαμόρφωσαν τη σειρά των γεγονότων για να ταιριάξουν καλύτερα με το δικό τους ακροατήριο.
Η θεωρία της προτεραιότητας του Μάρκου, όπως διατυπώθηκε από τον Λάχμαν και αναπτύχθηκε περαιτέρω από άλλους μελετητές, αποτελεί τη βάση για την κατανόηση του πώς τα συνοπτικά Ευαγγέλια συνδέονται μεταξύ τους. Η θεωρία αυτή υποστηρίζεται ευρέως από τους περισσότερους μελετητές της Καινής Διαθήκης. Τα Ευαγγέλια παρουσιάζουν σημαντικές ομοιότητες που προέρχονται από την κοινή τους πηγή, τον Μάρκο, και τον κοινό στόχο τους, τη περιγραφή της δράσης του Ιησού. Όλα τα Ευαγγέλια αναφέρονται στα κεντρικά γεγονότα της ζωής του Ιησού, τη γέννηση, το βάπτισμα, τα θαύματα, τη Σταύρωση και την Ανάσταση. Αυτός ο κοινός πυρήνας συνδέεται με την ουσία της χριστιανικής πίστης και αποτελεί τη βάση για τη διαμόρφωση της θεολογικής ταυτότητας των πρώτων χριστιανών. Ειδικά τα τρία συνοπτικά Ευαγγέλια εμφανίζουν αξιοσημείωτες ομοιότητες στη γλώσσα και τη σειρά των γεγονότων της δράσης του Ιησού για τους λόγους που προαναφέραμε. Πολλά από τα γεγονότα περιγράφονται σχεδόν με τα ίδια λόγια και με παρόμοια σειρά. Αυτό υποδηλώνει τη χρήση κοινών πηγών ή την εξάρτηση ενός Ευαγγελίου από τα άλλα. Επιπλέον, οι ομοιότητες αυτές υποδεικνύουν ότι οι συγγραφείς απευθύνονταν σε κοινό με παρόμοιες ανάγκες και προσδοκίες, αναζητώντας να δώσουν μια πιστική αφήγηση της ζωής του Ιησού. Παρά τις ομοιότητες, υπάρχουν επίσης ορισμένες διαφορές μεταξύ των Ευαγγελίων, οι οποίες ενισχύουν την ποικιλομορφία των κειμένων. Οι διαφορές αυτές αφορούν τον τρόπο που περιγράφονται τα ίδια τα γεγονότα. Σε κάποια γεγονότα παρέχονται λεπτομέρειες που δεν παρέχονται σε όλους τους Ευαγγελιστές. Για παράδειγμα, στον Ματθαίο, η μεταμόρφωση του Ιησού λαμβάνει χώρα παρουσία των Πέτρου, Ιακώβου και Ιωάννη. Το πρόσωπο του Ιησού λάμπει σαν τον ήλιο και τα ρούχα του γίνονται λευκά σαν το φως. Ακούγεται η φωνή του Θεού που επιβεβαιώνει την ταυτότητα του Ιησού ως Υιού. Στον Μάρκο, η αφήγηση είναι σχεδόν παρόμοια με του Ματθαίου, αλλά με λιγότερες λεπτομέρειες. Το κείμενο είναι πιο σύντομο και απλό. Ο Λουκάς προσθέτει ότι ο Ιησούς συνομιλούσε με τον Μωυσή και τον Ηλία για την έξοδό του, δηλαδή τον επικείμενο θάνατό του στην Ιερουσαλήμ. Ο Λουκάς επίσης αναφέρει ότι οι μαθητές ήταν κουρασμένοι. Βεβαίως, ο κάθε Ευαγγελιστής φαίνεται να έχει διαφορετικό σκοπό και κοινό. Ο Ματθαίος, για παράδειγμα, τονίζει τη σύνδεση του Ιησού με την εβραϊκή παράδοση και τις προφητείες της Παλαιάς Διαθήκης, ενώ ο Λουκάς εστιάζει περισσότερο στην καθολικότητα του μηνύματος του Ιησού, παρουσιάζοντάς τον ως σωτήρα για όλους τους λαούς. Ο Ιωάννης, από την άλλη, επικεντρώνεται στη θεϊκή φύση του Ιησού. Η μελέτη των Ευαγγελίων και των διαφορών τους προσφέρει μια πολύπλευρη κατανόηση της χριστιανικής πίστης. Οι διαφορές μεταξύ των Ευαγγελίων δεν πρέπει να θεωρούνται ως αντιφάσεις, αλλά ως στοιχείο που αποκαλύπτει τις διαφορετικές οπτικές γωνίες και προσεγγίσεις των πρώτων χριστιανών στην αφήγηση της ζωής και του έργου του Ιησού. Το συνοπτικό πρόβλημα και οι θεωρίες που προσπαθούν να το εξηγήσουν αναδεικνύουν τη σύνθετη διαδικασία μέσω της οποίας τα Ευαγγέλια αναπτύχθηκαν και γράφτηκαν. Οι ομοιότητες ενισχύουν την κοινή χριστιανική ταυτότητα, ενώ οι διαφορές εμπλουτίζουν τη θεολογική κατανόηση του Ιησού Χριστού. Τα Ευαγγέλια δεν προσφέρουν μόνο μια ιστορική αφήγηση της ζωής του Ιησού, αλλά αποτελούν και θεολογικά κείμενα που αποτυπώνουν την ποικιλομορφία και το βάθος της χριστιανικής πίστης. Τέλος, κλείνουμε με τα λόγια του αείμνηστου καθηγητή της Καινής Διαθήκης, Ιωάννη Καραβιδόπουλου, αφιερώνοντας αυτό το βίντεο στη μνήμη του. Εάν οι αφηγήσεις των Ευαγγελίων διαφέρουν μεταξύ τους σε ορισμένα σημεία, αυτό συμβαίνει λόγω του σκοπού που κάθε Ευαγγελιστής επιδίωκε να πετύχει, αλλά και του κοινού στο οποίο απευθυνόταν. Οι Ευαγγελικές αφηγήσεις, στο σύνολό τους, συμπληρώνουν η μία την άλλη. Κάθε Ευαγγελιστής προσθέτει τη δική του θεολογική ή ρητορική σφραγίδα στο υλικό της παράδοσης. Δυστυχώς, ορισμένα βιβλία που γράφονται σήμερα από μη ειδικούς επιστήμονες, οι οποίοι μιλούν για αντιφάσεις, παραβλέπουν τα επιστημονικά προβλήματα της Καινής Διαθήκης και παρουσιάζουν στοιχεία προκατάληψης. Εάν σου άρεσε το βίντεο αυτό, τότε πάτα like και κάνε μια δωρεάν εγγραφή στο κανάλι, πατώντας το κόκκινο κουμπί. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι καλά!